Αχ, Ερμαν, δεν είναι τέλεια εδώ στη ζεστούλα, στο τζάκι. Τι έχεις ρε Χρήστο, ντόρς παίζουμε σήμερα. Όπα ρε, το ξέχασα, σήκω! Εγώ νόμιζα ήρθαμε για να κάτσουμε στο τζάκι, στη ζέστη. Ποιο τζάκι, ποιο τζάκι, ποιο τζάκι. Όπα ρε, εντάξει, μπερδεύτηκα, είπαμε, πάμε εδώ στο σανσέρ να μπούμε, γιατί μας το είπαν και στα σχόλια να παίξουμε ντόρς, αν και αργήσαμε να θα το κάνουμε, εντάξει. Ό,τι που θέλετε το παίζουμε εμείς, είτε είναι Roblox, είτε είναι οτιδήποτε άλλο. Μπες γρήγορα, Ερμαν. Μπαίνω, έλα. Με συγχωρείς που μπερδεύτηκα. Έλα, μην μπερδεύεσαι. Ερμαν, δεν θέλω να ξαναπαίξω ποτέ doors. Φεύγω. Χρήστο, περίμενε πώς θα ξανακάνουμε βίντεο. Δεν ξέρω. Αντίο. Όχι. Λοιπόν, εγώ δεν είμαι και φαν του Doors, για να είμαι ειλικρινής. Ο Ормαν έχει παίξει πιο πολύ από μένα, πολύ πιο πολύ. 70 πίστες από ό,τι κατάλαβα, εγώ μόνο 11. Παρακαλώ. Θέλω να φτάσουμε, πάτε στο κουμπί. Α, δεν πατάμε το κουμπί. Περιμένω να τελειώσει ο χρόνος. Όχι, πώς να πατήσεις το κουμπί. Μα πώς το πατάω? Α, εντάξει, το βρήκα. Κάτσε λίγο το χαμηλώσω, γιατί δεν μπορώ τόσο δυνατά. Εγώ να ξέρετε ότι φοβάμαι εύκολα. Θα έλεγα φοβητσιάρης εισαγωγικά. Άρα μην βιάζεσαι πάρα πολύ, θέλω να δω τι έχει. Λεφτάκια έχει εδώ. Κάτσε λίγο να χτυπήσω το κουδούνι. Τι, σε ξενοδοχείο είμαστε. Κάτσε, έρχομαι. Άρα μην βιάζεσαι. Τι έγινε εδώ? Α, λεφτάκια, ευχαριστώ παιχνίδι. Α, και λεφτάκια δικά μου. Ωραία, νιώθω πολύ τέλεια. Κοίταξε, να ξέρεις με μένα που τώρα παίζουμε μαζί, να ξέρεις δεν καταφέρουμε και πολλά. Το μωρίες, εγώ βρήκα μπαταρίες, μήπως έχεις φακό? Ναι, έχω. Έλα να πάρεις για μπαταρίες. Στο πρώτο σιρτάρι εδώ. Ποιο? Δεν με βλέπεις καλέ? Συγγνώμη καλά. Συγγνώμη καλέ. Τι είναι αυτό τώρα? Έχω να παίξω Doors, να σε όσοι ξέρω από πότε. Γιατί αν με φοβάμαι είναι πολύ σκοτεινά, δεν μπορώ. Τι είναι αυτό? Ουλαλά. Σεντούκια του θησαυρού. Α, όντως. Εγώ νόμιζα ήταν τζάψιαρ στην αρχή και λέω τώρα να το ανοίξω ή όχι. Γιατί δεν φόρτωσα ακόμα? Εμένα δεν φόρτωσα ακόμα και λέω τι φάση. Γιατί είναι τόσο σκοτεινά? Άμα έχει ένα πολύ ωραίο τζάκι εδώ. Μηχανή. Περίμενε, Ερμαν. Α, βρήκα ένα πτήρα. Πάτα να το χρειαστείς. Το κρατάω. Αυτό το κάνω όταν είναι σκοτεινά, το ανάβω. Ναι. Κανόνες αυτό τζάμψιαρ τώρα. Θα έχει πολύ πλάκα με μένα που με φοβάμαι και εύκολα. Εκείνη τη φατσούλα βασικά φοβάμαι πιο πολύ. Τις περισσότερες φορές από εκείνη έχω πεθάνει τη φατσούλα. Συνήθως επειδή φοβάμαι να το κοιτάξω, πεθαίνω. Δεν ξέρω γιατί, φοβάμαι να το κοιτάξω. Ποιο λες? Αυτό δεν ξέρω πώς είναι. Μια φατσούλα που πετάγεται πάντα γύρω σου, κάπου κοντά σου και σε τρομάζει. Ένα στρόγγυλο πράγμα, μια φατσούλα μαύρη. Αυτό ναι. Ο Ρας, λέγεται Ρας. Ωραία, αυτό το πράγμα έτσι μου πεταχτεί θα πεθάνω. Δεν ξέρω. Φοβάμαι να το κοιτάξω. Κρύψω σε ντουλάπα. Γιατί να κρυφτώ? Γιατί άμα κρυφτώ με χάνει. Ναι. Τι έπαθες? Πρόσεξε. Χρήστο, πρόσεξε. Γιατί? Πρόσεξε. Δεν είναι ο Ντούπε. Είναι και καλανιτές που είναι σε μια ψευτική πόρτα. Και ποια είναι η ψευτική πόρτα? Σου έκανε ψιτ. Ποιος μου έκανε ψιτ? Το τέλος λέγεται, δεν ξέρω, ένα ψιτ. Σου κάνει ψιτ και δεν το δεις μπροστά σου. Αυτό, τέτοιο. Είναι αυτό
που λες. Πετάει. Είναι δίπλα σου. Κάτω, πάνω, αριστερά. Δεν κοιτάω. Κοίτα, αλλιώς θα σε σκοτώσει. Μα δεν έχει κάτι γύρω μου. Αλλά μην με τρομάζεις, δεν είχε τίποτα, δεν ξέρω ποιος με έκανε ψούτ. Μην κάνεις καμία βλακιά. Έχει ντούπες, το ορκίζω. Ωραία. Δεν είμαστε ποια πόρτα πήγαμε. Α, δεν μου τα λες καλά. Γιατί έχει δύο πόρτες. Γιατί είναι ο ντούπε, το τέρας που γνωρίζω. Μα κάτσε λίγο, έχουν διαφορετικά νούμερα, περίμενε. Α, γιατί. Και ο Ντούπε τι κάνει, πάει να τρέξω να σωθώ. Όχι. Στον Σικ θα τρέξει να σωθείς. Στο Ρανς κρύβεσαι σε ντουλάπα. Ωραία, αυτός τώρα που είναι απέναντι την πόρτα, τι να κάνω άμα βγει. Ωραία, άκου. Πρέπει να βρεις τη σωστή πόρτα. Γιατί ο Ντούπε κρύβεται στις πόρτες. Απλώς θα σου πεταχτεί. Και πώς θα καταλάβω σε ποια. Αυτός ήταν, εδώ ήταν ακριβώς. Σου βγήκε φατσούλα τώρα και σε τρόμαξε φάτσα. Ναι. Εγώ δεν είδα φάτσα, εγώ είδα ένα κόκκινο πράγμα να σε ρίχνει πίσω. Ρας, κρύψου! Κρύψου! Κρύψου, Ρας! Κρύφτηκα! Ωρε φίλε! Να βγω! Ναι. Έφυγε. Δεν βλέπω τίποτα. Τι? Να ακούω από Γιατί είναι μπλε πίσω η πόρτα. Α, είναι το βοηθητικό φως. Και τι κάνει αυτό. Είναι και καλά. Εάν χαθείς και δεν ξέρεις που να πας, σε βοηθάει. Τι να κάνω εγώ. Α, μην το δεις με σημασία. Δεν είναι εδώ. Αυτό δεν πρέπει να το κοιτάξω. Ξέρω δεν πρέπει να το κοιτάξω. Αυτό το έχω περάσει. Μπράβο. Πάει τα πράγματα. Ναι, Ρας λέω. Ice. Δεν μου τα λες καλά. Τι κάνει αυτό, γιατί είναι έτσι. Πες το που είσαι. Τι σημαίνει το σκοτάδι. Α, δεν ξέρεις ποτέ. Πρόσεχε να μην ακούσει κανένα, να μην ακούσει κανένα ψ. Αν ακούσω ψήτη, εγώ με στην τουλάπα θα τρέξω. Όχι, μα πρέπει να κοιτάξετε. Ρας. Γιατί αν μπω στην τουλάπα, τι θα γίνει, πώς θα με πιάσει. Όχι, ρε φίλε. Τι είναι αυτό που ακούω. Συγγνώμη, δεν άκουσα ποτέ το Ρας. Πότε ήρθε. Παιχνίδι δεν έχω κανένα πράγμα το Ρας. Ναι, Χρήστο, ναι. Παιχνίδι να σε βρίσω. Μη μου λες να κρυφτώ, το ξέρω. Πάρε να με κοροϊδεύεις. Πότε να βάζουμε τα φώτα, εγώ δεν είδα κανένα φως. Ξέχασα μήπως να πω και κάτι άλλο. Αν είναι ωραία σε ρίχνετε όταν είναι και πολλές ντουλάπες μαζί. Τώρα πάτα παίξει πάλι. Δεύτερη φορά να παίξουμε ακόμα. Δεν θα παίξω εγώ άπειρες φορές επειδή ήρθε ο μας. Τώρα έχω γίνει από τα νεύρα μου, νευρίασα τώρα, επειδή μου είπε το παιχνίδι ότι αναβάζουμε τα φώτα, εγώ δεν έκανα φως να αναβοσβήνει. Εκτός αν, να βάλουμε ένα replay το βίντεο, αναβάζουμε τα φώτα. Τελικά όντως το έκαναν. Καλά. Φέρα, τα θέλω όλα. Πήρα και τα 4 πράγματα. 5 λεπτά αργότερα. Τι? Έλα πάμε. Τι τα πήρα τα ανοιχτήρια. Ανοιχτήρια έχω κι εγώ. Τι τα πήρα γιατί... Τι ήταν αυτό. Κρύψου. Μπήκα μέσα. Γεια σου Ρας. Αντίο Ρας. Αντίο. Εδώ πρέπει να τρέξουμε run, να κάνουμε run. Άμα γιατί έχω τα μάτια. Νομίζω δεν μπορώ να τα κοιτάω έτσι.
Όχι, ελεύθερα, κοίτα τα ελεύθερα, κάνει ό,τι θες. Είσαι Δεν σου σίγουρος γι' κάνει αυτό? κάτι. Εγώ όμως με είχαν σκοτώσει. Αλλιώς. Δεν ξέρω γιατί, εγώ πάλι θυμάμαι νόμιζα ότι με βαράνε. Δεν τα κοιτάω, εγώ φοβάμαι. Αυτό. Πού το κλειδί. Το κλειδί δεν το έχω εγώ πάντως. Τι. Το έχεις. Δεν το έχω! Τότε πού είναι. Βοηθητικό φως που. Να το ρε, μα να το, δεν το βλέπεις τόση ώρα. Καλό ότι και εγώ το βλέπω, απλά βγήκε το φως και το είδα. Έτοιμος να τρέξεις. Δεν να τρέξω. Τι είναι αυτό? Όχι, εσύ να πας στο υπόγειο. Δεν πάω στο υπόγειο, βασικά θα έρθω. Είσαι τη φάση. Είναι τόσο εύκολο. Απλώς θα ανοίξω τον μοχλό και πάμε. Δεν ξέρω, το έχω ξαναπαίξει, απλά φοβάμαι. Δεν είναι κάτι. Πάμε. Έλα. Το παιχνίδι δεν με τρομάζει. Λίγος όταν είμαι εξωφυγμένος. Εγώ όμως τρομάζω εύκολα. Αναβόσβησαν τα φώτα. Ναι, είναι από τα μάτια. Παίρνουν ενέργεια από το κτίριο. Αν μην κρυφτώ, εγώ κρύφτηκα πάλι. Ας μην κουνηθείς, stop. Έλα εδώ που είμαι, ακριβώς εδώ. Λίγο ακόμα. Stop. Ωραία, Χριστό. Εδώ όλη ευθεία, εάν ξέρω τι κάνεις, δεν είναι ένας μαύρος μαντής, εκείνη να μην σε πιάσει. Άιντε, πάμε. Ναι, το ξέρεις, τον Σικ, με λίγα λόγια. Δεν ξέρω πώς τον λένε, εγώ ξέρω ότι βγαίνει ένας μαύρος τύπος από τη γη και πρέπει να τον γλυκώσει. Δύο. Ρε παιχνίδι, όχι τώρα. Τώρα, ναι. Όχι, ρε, φοβάμαι πάρα πολύ, ξέρω τι να κάνω. Χριστό, τρέχα, λέω εδώ. Δεν τρέχω, δεν είναι. Χριστό, με αποσυντονίζεις, μην μου μιλάς. Πού πρέπει να πάω? Πόρτες, ανοίξτε. Όχι. Ναι. Τα κατάφερα. Πάρ' το Σικ, πάρ' το. Για άλλη μια φορά. Τα κατάφερα. Πού είσαι, Χριστό? Χριστό? Χριστό, πού είσαι? Είχαμε χειρότερη ιδέα να παίξω Doors. Δεν μπορώ αυτό το παιχνίδι. Τον πετάγγισα πολύ άσχημα. Δεν το πιστεύω, με πρόσβαλε. Μου είπε κιόλας ότι να μην χαλάω χρόνο. Με πρόσβαλε ξανά. Δεν ξέρω, νευριάζω γιατί δεν μου αρέσει ότι μου λέει να μην χαλάω χρόνο. Λες και δεν το ξέρω. Νευριάζω να μου δίνει οδηγίες για κάτι το οποίο ξέρω. Ήταν τόσο εύκολο να περάσει τον Σικ. Όχι, ξέρεις τι, ήμουν στην τελευταία πόρτα και έχασα ένα δεύτερο μπορεί κιόλας πριν βγω. Ήμουν στην τελευταία πόρτα. Απλά έστριψα λάθος. Λοιπόν, άρα αυτή ήταν η ιστορία μας εδώ στο Doors. Ένα προσωπικά δεν μου άρεσε, εσένα φανταστώ σ' άρεσε. Ναι, η εμπειρία μου με τα horror παιχνίδια θα έλεγα ότι είναι χειρότερη. Δεν μου αρέσουν τα horrors. Παρ' όλα αυτά, Άρμαν, νομίζω ότι πρέπει να ξαναπαίξουμε και πρέπει σε κάποιο βήμα να προσπαθήσουμε να το τερματίσουμε, έτσι. Λοιπόν, όποιος ξαναζητήσει Doors, θα ξαναπαίξουμε Doors, το ξεκαθαρίζω. Αλλά όχι Doors πάλι, κάποιο άλλο παιχνίδι, δεν αντέχω άλλο. Και έτσι και είναι horror, μην τολμήσει να γράψετε horror, ρε. Η χειρότερη με εμπειρία, βάλτε και ένα Tycoon, τα αγαπημένα μου είναι. Τέλος πάντων, Άρμαν, έχεις να πεις κάτι? Κάντε like, subscribe, αφήστε ένα σχόλιο. Το έχω να πω. Βρείτε μας και στο Twitch, θα υπάρχει στην περιγραφή. Αυτά. Άμα θα τα πούμε σε κάποιο επόμενο βίντεο. Δεν ξέρω γιατί το είπα σε σένα, γιατί ούτως άλλως μαζί στο μιλάω στο επόμενο βίντεο, οπότε με σένα θα τα πούμε ξανά. Bye bye. Άρα θα πεις αντίο, όχι να τελειώνουμε. Πες ξανά. Αντίο. Αντίο σας.